Ο Σπιθίτσας και το διαδίκτυο. Μια φορά και έναν καιρό, σε μια μικρή πόλη γεμάτη πολύχρωμα σπίτια, ζούσε ο Σπιθίτσας, ένα μικρό χαρούμενο ρομποτάκι που λάτρευε τους υπολογιστές και τις βόλτες στο διαδίκτυο. Ο Σπιθίτσας είχε ένα όνειρο, να γνωρίσει φίλους από όλο τον κόσμο. Ένα πρωί άνοιξε τον υπολογιστή του και μπήκε σε έναν μαγικό κόσμο γεμάτο χρώματα και ήχους. Εκεί συνάντησε τον Φωτεινούλη, ένα φωτεινό εικονίδιο που τον χαιρέτησε. «Καλώς ήρθες, Σπιθίτσα! Εδώ μπορείς να μάθεις, να παίξεις και να μιλήσεις με φίλους, αλλά πρέπει να προσέχεις. Το διαδίκτυο είναι σαν μια μεγάλη, πολυσύχναστη πόλη. Χρειάζεται να είσαι ασφαλής». Ο Σπιθίτσας έμαθε τον πρώτο κανόνα. Ποτέ μην δίνεις τη διεύθυνσή σου ή το όνομά σου χωρίς να ρωτήσεις πρώτα έναν ενήλικα. Ο Φωτεινούλης του έδειξε πώς να φτιάξει ένα ψευδόνυμο. Μικρός Ρομποτούλης. Γεμάτος ενθουσιασμό λοιπόν ο Σπιθίτσας ακολούθησε τον Φωτεινούλη σε έναν ψηφιακό δρόμο γεμάτο πινακίδες. Σε κάθε γωνιά υπήρχε κάτι μαγικό, παιχνίδια, εικόνες και φίλοι που μιλούσαν μεταξύ τους. Ο Φωτεινούλης τον σταμάτησε μπροστά από μία μεγάλη πύλη που έγραφε «Χώρα των φίλων». «Πριν μπεις εδώ, πρέπει να μάθεις τον δεύτερο κανόνα. Πάντα να μιλάς ευγενικά και να μην ανοίγεις άγνωστους συνδέσμους. Μερικοί μπορεί να είναι παγίδες», είπε ο Φωτεινούλης. Ο Σπιθίτσας έμαθε να αναγνωρίζει ασφαλείς συνδέσμους και χαμογέλασε. «Είμαι έτοιμος να μπω», είπε και άνοιξε την πύλη. Μπαίνοντας στη χώρα των φίλων, ο Σπιθίτσας εντυπωσιάστηκε από τα χρώματα και τους ήχους. Οι νέοι φίλοι του, μικρά ψηφιακά πλάσματα, τον υποδέχτηκαν με ενθουσιασμό. Ο Φωτεινούλης τον σταμάτησε ξανά. «Πρόσεχε, Σπιθίτσα! Όταν λαμβάνεις μηνύματα ή αιτήματα φιλίας, βεβαιώσου ότι ξέρεις ποιος είναι. Αν κάποιος σε κάνει να νιώσεις άβολα, μίλα αμέσως με έναν ενήλικα». Ο Σπιθίτσας είδε ένα μήνυμα από έναν άγνωστο χρήστη που του ζητούσε να του στείλει μία φωτογραφία. «Τι να κάνω, Φωτεινούλη?» ρώτησε. «Αγνόησέ το και ενημέρωσε έναν έμπιστο ενήλικα», είπε ο Φωτεινούλης. Ο Σπιθίτσας ακολούθησε τη συμβουλή του και ένιωσε ασφαλής. Ενώ εξερευνούσαν λοιπόν τη χώρα των φίλων, συνάντησαν έναν σκοτεινό ιό που προσπαθούσε να χαλάσει τα παιχνίδια και να κλέψει δεδομένα. Ο Φωτεινούλης φώναξε «Προσοχή, Σπιθίτσα! Αυτός είναι ο ιός χαλαστής. Χρησιμοποίησε το ασπίδιό σου για να τον σταματήσεις». Ο Σπιθίτσας ενεργοποίησε το προστατευτικό του τείχος και άρχισε να απομακρύνει τον ιό. Ο ιός χαλαστής προσπάθησε να περάσει, αλλά ο Σπιθίτσας και ο Φωτεινούλης δούλεψαν μαζί για να τον νικήσουν. Ο Σπιθίτσας έμαθε πολλά εκείνη την ημέρα. Έμαθε να είναι προσεκτικός, να εμπιστεύεται τους φίλους του και να ζητά βοήθεια όταν τη χρειάζεται. Και έτσι, κάθε φορά που εξερευνούσε το διαδίκτυο, ήταν ασφαλής και χαρούμενος.